Εγώ ως λογοθεραπεύτρια θα μας εξηγήσει πώς μπορούμε να γίνουμε ο καλύτερος δάσκαλος του παιδιού μας παίζοντας. Και μου φαίνεται συναρπαστική αυτή η ιδέα, γιατί θέλουμε και τα δύο, και να παίζουμε μαζί τους και να τα μαθαίνουμε πράγματα, να τα διδάσκουμε, οτιδήποτε, εμπειρία να μεταφέρουμε, αλλά με έναν ευχάριστο τρόπο και όχι καταναγκαστικά, φωνάζοντας «Φάει το φαΐ σου, παίξε τώρα μαζί μου». Δεν γίνεται. Παιχνίδι και καταναγκασμός καταρχήν δεν γίνεται. Έτσι. Και ακριβώς όπως το λέτε, αυτά τα δύο θέλαμε να παντρέψουμε, δηλαδή την διάθεση των γονέων και πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν το ρόλο τους σε ένα συνδυασμό με το παιχνίδι και την ευχαρίστηση. Και αυτός ο προβληματισμός δημιουργήθηκε γιατί τα τελευταία χρόνια γενικότερα βλέπουμε τις ταχύτητες μέσα στις οποίες κινούνται οι γονείς και τα παιδιά, με αποτέλεσμα να υπάρχει προβληματισμός από την πλευρά των γονέων πώς μπορούν να αξιοποιήσουν το χρόνο με τα παιδιά τους πιο ποιοτικά. Αυτό θα σας ρωτήσω. Πώς μπορώ να αξιοποιήσω το χρόνο με το παιδί μου πιο ποιοτικά? Παίζοντας. Παίζοντας, ωραία. Η μαγική λέξη είναι παίζοντας. Επειδή όμως πολλές φορές συναντούμε την αμηχανία των γονιών στο πώς θα το κάνουν αυτό. Πόσες φορές να παίξεις κούκλες? Τι να κάνεις? Δηλαδή, δεν υπάρχουν πολλά παιχνίδια που σκέφτεται εκείνη την ώρα ο γονιός, αν δεν είναι κάποιο επιτραπέζιο που να σου δίνει οδηγίες. Ακριβώς γι' αυτό λοιπόν εμείς θελήσαμε να δώσουμε αυτή την ευκαιρία στους γονείς να καταλάβουν την παιδαγωγική αξία καταρχήν του παιχνιδιού, γιατί οτιδήποτε συνδέεται με τη μάθηση δυστυχώς πλέον το συνδέουμε με το σχολείο. Κάτι το οποίο φέρνει εντάσεις στις σχέσεις των γονέων και αυτό εμποδίζει και όλη τη μαθησιακή διαδικασία. Θελήσαμε λοιπόν να δείξουμε στους γονείς παιχνίδια ευχάριστα, ανέξοδα, διασκεδαστικά, μέσα από τα οποία και οι ίδιοι θα δυναμώσουν το ρόλο τους, αλλά θα έχουν την ευκαιρία να βοηθήσουν και τα παιδιά τους στις δεξιότητες που απαιτούνται για το σχολείο. Δηλαδή, όσοι έρθουν αύριο στον Μπισκότο θα μάθουν τα παιχνίδια εκείνα. Αυτό είναι το κλειδί. Στην αυριανή εκδήλωση στον Μπισκότο, πέρα από το πρώτο μέρος που θα έχουμε της παρουσίασης, που θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε για όλα αυτά, δηλαδή και για το δυναμικό ρόλο των γονέων, αλλά και για την παιδαγωγική αξία του παιχνιδιού, θα περάσουμε και για λίγο στην πράξη. Εδώ σας θέλω τώρα, περιμένετε μισό λεπτό, γιατί την παιδαγωγική αξία την ξέρουμε, την ακούμε, ξέρουμε ότι είναι πολύ σημαντικό να διαβάζουμε παραμύθια στα παιδιά ακόμη από βρεφική ηλικία, μέχρι και μέσα από την κοιλιά. Δέχονται ερεθίσματα, μέσα στην κοιλιά μάλλον. Πείτε μου όμως ένα παιχνίδι. Από αυτά που μπορεί να μην πηγαίνει το μυαλό. Από αυτά θα σας πω κάτι άλλο πριν σας πω κάποιο παιχνίδι, ότι έχουμε συνδέσει το παιχνίδι, όλα αυτά τα οποία πολύ σωστά είπατε, με τα πρώτα χρόνια της ζωής του παιδιού. Δηλαδή συνδέουμε το παιχνίδι με τη βρεφική και την προσχολική ηλικία. Ο στόχος μας όμως είναι να περάσουμε και στις μεγαλύτερες ηλικίες. Ωραία, δεκτό. Ναι, δηλαδή, συμφωνούμε. Έτσι, μπορούμε να δουλέψουμε γραμματική. Μέσα από ένα ευχάριστο παιχνίδι αυτό μπορεί να είναι όνομα ζώο πράγμα, όπου τα παιδιά δεν θα πρέπει να βρούνε όνομα ζώο πράγμα, αλλά ουσιαστικό επίθετο και ρήμα. Έτσι. Αυτό είναι πιο δύσκολο. Είναι πιο δύσκολο, πιο απαιτητικό, παρόλα αυτά όμως είναι πιο ευχάριστο. Ή μπορούμε να δουλέψουμε μαθηματικές έννοιες παίζοντας καθαρά με ζάρια, με αριθμούς, με άβακα. Όχι τόσο παιδαγωγικό, καθαρά παιχνίδι. Ο άβακας είναι πολύ παιδαγωγικό. Είναι παιδαγωγικό. Θα το πετάξω, θα το βάλω φωτιά σήμερα το βράδυ και να το στο σπίτι. Ναι. Με πράγματα πιο καθημερινά. Έτσι, όπως για παράδειγμα μπορούμε να συνδυάσουμε ένα παιχνίδι bowling με μαθηματικές έννοιες. Δηλαδή, bowling με μαθηματικές έννοιες. Τι είναι στις κορίνες, παίρνεις και την μπάλα και. Ναι, αφού όμως προηγουμένως έχεις κάνει κάποιες πράξεις και έχεις βάλει πάνω στις κορίνες κάποιους αριθμούς που θα πρέπει να συγκεντρώσεις ένα συγκεκριμένο αριθμό από πόντους. Σαν το μπιλιάρδο. Ναι, δεν ξέρω να παίζω μπιλιάρδο. Όχι, αν υπήρχαν πάνω στις κορίνες, υπάρχει παιδιά πάνω στις κορίνες σκορ. Σκορ υπάρχει πάνω στις. Θέλω έναν άντρα. Πώς, όχι. Στις κορίνες όχι. Στο μπιλιάρδο, ναι, γι' αυτό είπα πως μπιλιάρδο. Μία φορά έχω παίξει, δεν θυμάμαι, έχω σκίσει την τσόχα, μπορεί. Οπότε τα παιχνίδια αυτά αγγίζουν διάφορες περιοχές, πέρα δηλαδή από γνωστικές περιοχές όπως είναι ο γραπτός λόγος. Πολύ μ' αρέσει αυτό που μου λέτε. Έχει και με τη συγκέντρωση, την προσοχή, τη μνήμη. Μ' αρέσει πολύ γιατί θα το βρούμε μπροστά μας. Δεν υπάρχει γονιός που δεν έχει αγκομαχήσει και δεν έχει αγανακτήσει ο ίδιος με τις συμπεριφορές που εφαρμόζει στα παιδιά, με την προσπάθειά του και με το άγχος του να μεταφέρει και να μεταδώσει γνώση. Ακριβώς. Δεν υπάρχει. Δηλαδή έχουμε αγανακτήσει πια να λέμε συνέχεια σου, τη ησυχία, κάνε αυτό, κάνε εκείνο, διάβασε, να κλείνουμε τηλεοράση, να τρέχουμε πίσω από τα παιδιά και να τους επιβάλλουμε να μας βλέπουν σαν φόβητρο δηλαδή. Επιτέλους αυτός ο κύκλος πρέπει να σπάσει. Αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε στην αυριανή μας εκδήλωση. Είναι bullying χωρίς να το θέλουμε. Ακριβώς. Και αυτό ξεκινάει επειδή πολλές φορές οι ίδιοι οι γονείς δεν ξέρουν πώς να διαχειριστούν αυτές τις καταστάσεις. Πού να ξέρεις πώς.
αυτό το εγχειρίδιο το καημένο δεν δόθηκε ποτέ στους επίδοξους γονείς. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Άρα έξυπνα τρίξ, έξυπνες λύσεις που εφαρμόζοντάς τα θα βρείτε διεξόδους και για να επικοινωνήσουμε, γιατί είναι και μέσω της επικοινωνίας το παιχνίδι, κυρίως. Ακριβώς, και να παρατηρήσουμε τα παιδιά μας, να τα γνωρίσουμε καλύτερα, να γνωρίσουμε και τις δυνατότητες και τις αδυναμίες τους και έτσι να εμπλουτίσουμε κατάλληλα το περιβάλλον. Να σας πω κάτι, ένα από τα χαρακτηριστικά παραδείγματα ότι κάτι συμβαίνει άλλο από αυτό που αντιλαμβανόμαστε μέσα στην οικογένεια είναι όταν πηγαίνεις και πας για να μάθεις την πρόοδο του παιδιού στο σχολείο. Εσάς θα σας έχει τύχει. Έρχονται και σου λένε, μα εγώ, το δικό μου το παιδί. Μα τι σημαίνει αυτό? Όταν σου κάνει εντύπωση αυτό που σου λέει η δασκάλα για το παιδί σου, σημαίνει ότι δεν ξέρεις εσύ το παιδί σου. Ακριβώς. Γιατί η δασκάλα, λόγω των ωρών, λόγω της προσοχής, επειδή είναι η τεταμένη προσοχή της πάνω του μόνο και δεν διασπάτησε 1002 πράγματα που κάνεις εσύ μέσα στο σπίτι, σημαίνει ότι προσέχει καλύτερα το παιδί σου. Και έχουμε όλα αυτά τα λυπηρά φαινόμενα, ξέρετε, να υπάρχουν όλες αυτές τις συγκρούσεις. Νομίζω ότι είναι από τις πιο χρήσιμες συναντήσεις αύριο στο Πισκότο. Ευχαριστώ πολύ. Παύλη, και εγώ να δω γονείς και να φέρουν και την όρεξή τους για παιχνίδι, όχι μόνο για μάθηση. Ευχαριστώ που ήρθατε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ήθελα να σας πω